Γεια σας παιδιά, Steven Gamer εδώ πέρα και σήμερα θα παίξουμε το Agar.io. Όπως σας είχα πει στην ανακοίνωση θα κάνω ένα βίντεο με gaming και ναι, θα παίξουμε το Agar.io. Θα προσπαθήσω να γίνω μεγάλος και από την πρώτη προσπάθεια. Έχω πάει 121 σκορ μέχρι στιγμής, 130 και ανεβαίνω. Και ναι, νομίζω παίζω καλά. Να δούμε αν θα γίνω πολύ μεγάλος και θα φτάσω στη δεκάδα. Πήγα 200 σκορ τώρα. Δεν έχω φάει ακόμη κανέναν. Εδώ να φάω αυτόν αν μπορέσω και όχι, δεν θα μπορέσω τελικά. Πήγα 800 σκορ αλλά δεν είναι αρκετό ώστε να μπω στη δεκάδα. Πήγα 1000 σκορ με την πρώτη προσπάθεια. Μπράβο μου. Και είμαι στη δεκάδα, είμαι δέκατος, στη δέκατη θέση. Τώρα είμαι έκτος επειδή έφαγαν ένα μεγάλο και πήγα 2000 σκορ. Δεν ξέρω πώς θα κάνω αυτό με την πρώτη προσπάθεια. Τώρα πήγα στην 8η θέση. Να δούμε αν θα συνεχίσουμε να είμαστε στη δεκάδα ή θα μας περνάνε και θα πάνε πιο μπροστά από μας. Και ναι, τώρα πήγα 7ος. Καλά τα πάμε. Τώρα 4ος. Πέμπτος.
Κατάτησε βαρετό να λέω ότι πήγα. Δεν θα τα λέω τώρα. Ό,τι είμαι σιγά. Ωραία. Εδώ πέρα. Και ναι. Όχι, με φάγανε. Δεν πειράζει. Πήρε ένα αστέρι επειδή έχω κάνει login. Να πω τι είναι αυτό. Κάνεις login και όσο παίζεις και γίνεις πάρα πολύ μεγάλος, παίρνεις ένα αστέρι και παίρνεις 50 ευρώ, δολάρια τέλος πάντων, coins. Και μπορείς να ξεκλειδώσεις φιγούρες και να τις παίρνεις. Εγώ έχω ξεκλειδώσει αυτήν εδώ με την μπανάνα. Αυτήν εδώ. Με την μπανάνα. Έχει κι άλλα εδώ. Κοιτάξτε. Έχει διαφορετικά. Πρέπει να κερδίζεις. Έχει ό,τι θέλεις και είναι με λεφτά το καθένα. Και ναι. Σήμερα θα πάρω το καινούριο μου PC. Και μέσα θα έχει διάφορα παιχνίδια από μόνο του, θα έχει το GTA San Andreas και θα κάνω και με αυτό βίντεο άλλη μέρα. Νομίζω κάθε Σαββατοκύριακο ή κάθε 2-3 μέρες που κάνω βίντεο θα ανεβάζω κι άλλο. Ανά 2-3 μέρες θα ανεβάζω κι άλλα βίντεο, ώστε να το ξέρετε. Ναι, πάμε να παίξουμε δεύτερη φορά. Να σας δείξω το άλλο skin που έχω δύο. Εδώ πέρα έχω κι άλλο. Έχω και ένα άλλο που είναι αυτό εδώ, το πρώτο, που δείχνω με το ποντίκι. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Ναι, να πάρουμε αυτό. Να βάλουμε το όνομά μας. Εδώ να γράψω το όνομα. Εδώ πέρα γράφουμε. Ωραία. Πάμε να παίξουμε. Όχι, το έγραψα λάθος. Το έγραψα λάθος. Περιμένετε να σκοτωθώ ώστε να το γράψω σωστά. Ωραία, σκοτώθηκα. Το έγραψα στα ελληνικά και το έγραψα λάθος, δηλαδή. Ήθελα να το γράψω στα αγγλικά, αλλά δεν το ξέρω ότι ήταν στα ελληνικά. Και ναι, τέλος πάντων, να το γράψουμε στα αγγλικά. Είναι αγγλικά, για να δω αν είναι αγγλικά. Ναι, νομίζω είναι αγγλικά. Όχι, δεν είναι αγγλικά. Θα το φτιάξω, περιμένετε 2 λεπτά. Εδώ. Τώρα ναι, είναι αγγλικά. Ωραία. Τέλος πάντων. Και ναι, πάμε να παίξουμε. Η δεύτερη φορά, η άλλη δεν μέτραγε, δεν το ξέρω ότι ήταν ελληνικά. Και ναι, και το έγραψα λάθος. Ας ελπίσουμε ότι θα πάμε και αυτή τη φορά στη δεκάδα. Μεγάλος αρκετά, μπορώ να πω. Πήγα 200 κάτι σκορ. 230 κάτι σκορ. Και ναι. Ωραία. Τώρα πήγα 510 και κάτι. Και ναι. Ας ελπίσουμε ότι θα μεγαλώσουμε και σε αυτό και ότι θα πάμε στη δεκάδα. Όχι. Με έφαγε ένας. Έφαγε τα 3 κομμάτια. Είχα χωριστεί σε 4 και το ένα ήταν το μεγαλύτερο. Ευτυχώς που δεν έφαγε το μεγαλύτερο. Και ναι. Όχι, όχι, όχι. Ναι, μπορώ να το φάω. Όχι, δεν μπορώ να το φάω. Μπορούσα. Όχι, όχι, δεν θέλω να με φάνε, Έκανα βλακιά και χωρίστηκα στα 2. Και τώρα, μάλλον, σκοτώθηκα. Μάλλον. Όχ,
Έφαγαν το ένα, ευτυχώς. Σκοτώθηκα. Όπα. Όχι, σκοτώθηκα. Πάμε να παίξουμε για τρίτη φορά. Προσπαθώ να γίνω γρήγορα μεγάλος, γιατί είδα κάτι μικρά και ώστε να μπορέσω να τα φάω. Όπα, σιγά, θα μας φάει. Και ναι, πάμε. Προσεκτικά αυτή τη φορά, όπως και την πρώτη φορά. Θέλω να σας πω, στο προηγούμενο κανάλι είχα κάνει ένα βίντεο για παιχνίδια που θέλετε να παίξω. Είχα δείξει μερικά CD από το PlayStation μου και το Xbox μου. Και θέλω να μου γράψετε comments τι παιχνίδι θέλετε να παίξω. Αλλά θα το κάνω σε αυτό το κανάλι, δεν θα το κάνω στο άλλο, επειδή δεν έχω το ίδιο λογαριασμό. Και γι' αυτό θα το βάλω σε αυτό το κανάλι. Απλά θα πάω στο άλλο μου κανάλι που είχα, θα το γράψω στο YouTube. Με λένε Steven Gaming TV. Εδώ με λένε Steven Gamer. Εκεί με λένε Steven Gaming. Και ναι. Όχι, με φάγανε. Και ναι, έχω κάνει ένα βίντεο και θέλω να μου το γράψετε στα comments. Έχω δει και τα άλλα comments, απλά όπως είχα πει και στην ανακοίνωση είχαν κάποια τεχνικά προβλήματα. Και γι' αυτό. Πηγαίνετε, δείτε όλα τα βίντεο. Δείτε πιο πολύ αυτό που σας είπα. Για το τι θέλετε να παίξω. Θα πάω να δω τα comments, τι θα μου γράψετε, αν μου γράψετε. Και ναι. Αυτή είναι η τελευταία φορά που θα παίξω, τελευταία προσπάθεια. Καλά θα πάμε, πιστεύω. Αν με είχατε ακολουθήσει και στο προηγούμενο κανάλι που είχα στο YouTube, είχατε δει να παίζω πιο πολύ Σλιθέριο. Όμως δεν θα το παίζω τώρα γιατί κολλάει σε αυτό το PC. Πριν δεν κόλλαγε. Και ναι, δεν θα το παίζω. Θα παίζω διάφορα παιχνίδια. Θέλω να μου γράφετε εσείς στα comments για τα παιχνίδια που να παίζω. Όχι, με έφαγαν. Αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε μου ένα like αν σας άρεσε το βίντεο. Κάντε και subscribe ώστε να συνεχίσω τα βίντεο. Και γεια σας!